είναι σημαντικό ότι οπωσδήποτε μέσα στο ημίχρονο να πάμε έτσι όπως είμαστε. Για να δούμε η παλιά, δεν offside το Καλέτη, αλλά χάνει λίγο το κοντρόλ, φεύγει η πλάγια. Γυρίζει γκολ 4-1. Ο Μπελούτσι 4-1 από τον Φερνάντο Μπελούτσι. Και εκεί που λέγαμε θα πάμε με 3-1 πήγα θα πάμε με 4-1 και αυτό είναι ακόμα πιο σημαντικό. Το ιδανικό φινάλε σε ένα τέλειο πρώτο ημίχρονο για τον Ολυμπιακό. Εδώ Μπελούτσι με τον Διόγο και αυτό που άξιζε να πάρει ένα γκολ ο Αργεντίνος για την καλύτερη μακράν εμφάνισή του από τότε που φόρεσε τη φανέλα του Ολυμπιακού. Με μια πάλι πάρα πολύ ενέργεια του Γκαλέτη. Είναι καταπληκτική, συγγνώμη Τάσο, η παλιά του Διόκο στον Γκαλέτη. Χάνει λίγο το κοντρόλ, αλλά κοιτάξτε πως γυρίζει την μπάλα στον Μπελούτσι. Είναι αυτό που ήταν μια οργανωμένη επίθεση, αυτό είναι το σημαντικό. Και τώρα την τελευταίο καιρό ο Ολυμπιακός της βγάζει πάρα πολύ, όπως έτσι έχει βγάλει και με τον Ηρακλή. 4-1 Ολυμπιακός Μπενφίκα.